Για Ρόδο, για Χίο, συγγνώμη. Ναι, ναι. Εδώ. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άρα σιγά χειρότερα. Τώρα πάμε για καραβίσιο καφέ. Καραβίσο. Καραβίσιο, γιατί είναι γρήγορος, δεν είναι με μεράκι. Ένας έχει. Δεν είναι μερακλειδικός. Αυτός με τον Έσα. Με τον Έσα. Αυτός. Say hello. Είναι 2 και 4 και μόλις φτάσαμε και ψάχνουμε το αυτοκίνητο. Ένα ψιλοποδελάκι εδώ πέρα. Ψάχνουμε το αυτοκίνητο μόλις το βρήκα. Welcome. Head east, then turn left. Hey, welcome. Turn left, then turn left. 2 και 4 έφτασε στο καράβι. Και είναι Turn left, βράδυ. then turn left. Αυτό είναι το δικό μας. Και βρισκόμαστε στα στενά σοκάκια της Χίου. Πάμε προς το κέντρο, που δεν είναι το λιμάνι. Ρώτησα μια κυρία τώρα, λέει το κέντρο είναι το λιμάνι. Όχι, το κέντρο είναι μια πλατεία. Πάμε προς το εκεί, ο Αντώνης έχει την ευθύση ετοιμάζεται. Τώρα ξυπνήσαμε, πολύ όμορφο. Η Χίος είναι όλα έτσι. Όλα τα σπίτια στο κέντρο είναι έτσι, το πράγμα που βλέπετε. Ευτυχώς είχε πάρκινγκ μέσα απ' έξω, παρκάραμε τα μάξι και Τι κακή μήλο. Θα σπάει. μπράβο. Και ντεκάφ, καφετάκι ντεκάφ ελληνικός. Εξαιρετικό το κεκάκι. Μπράβο. Δηλαδή από όλο αυτό εδώ, Να σου πω, βλέπεις το είδες κεκάκι. πόσο ωραία είναι η χώρα μέσα. Χώρα. Βέβαια τη χώρα θα τη δούμε μεθαύριο με ανοιχτά τα μαγαζιά. Ναι, αύριο είναι της Αγίας Μαρκέλας, οπότε είναι πολιούχος και είναι... Σάντζα Μαρκέλα. Και ήρθε η ώρα για έναν ωραίο ελληνικό. Μπέκο ελληνικό θα Και ένα δεύτερο δικό μου Γιατί ήταν τυχερός και το υπτάμενο από πάνω την άφησε και ήρθε και βρήκε στόχο. Μπαμ. Πες μας λοιπόν που ήρθαμε. Ήρθαμε στο εξαιρετικό ζαχαροπλαστείο Μουνιώδης, Μονιώδης. ο οποίος φημίζεται για τα μασουράκια τα χιώτικα.
Είναι τα μασουράκια αυτά που κάνει. Είναι μασουράκια παραδοσιακά, είναι με φύλλο που είναι γεμιστά με ξηρό καρπό αλεσμένο. Είναι λιωμένο υποβρύχιο αυτό που βάζουμε το γλυκό και διάφορα. Αλλά η γεύση τους είναι μοναδική, δηλαδή εδώ είναι σπεσιάλ. Μου κάνει λίγο τσιρλί όμως. Όχι, καμία σχέση. Θα πάτε στην πλάκα τους, λέω. Τελείωνε ρε. Ξέρεις πότε σε τραβάω, Ναι. Θερμοκρασία να δούμε λίγο. 44 βαθμοί. Head east, then turn right. Γεια σας. Και πρώτος Slight προορισμός. right. Μαύρα βόλια παραλία. βόλια. Ναι, ήρθε η ώρα. Το 45 GPS. βαθμούς τώρα είπαμε. Λοιπόν, το GPS δείχνει ακριβώς 37 λεπτά από το κέντρο που είμαστε εμείς. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πες μας λίγο για το μαστιχόδεντρα. Απέναντι εδώ, θα δεις, έχουν καθαρίσει από κάτω, έχουν βάλει την άσπρη τη σκόνη για να στάζει το ρετσίνι από το δέντρο, τη μαστίχη. Μαστίχη. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Καλέ. Α, μαστίχες. Ο Αντώνης όπου βλέπει μαστίχες μας δείχνει. Μαστίχες. Ωραία, έχει και καντινούλα. Ναι. Έχει και lifeguard. Και εδώ είναι η άλλη πλευρά από τα μαύρα βόλια. Είναι λίγο πιο ήσυχα και εμείς πάμε ακόμα πιο ήσυχα πιο εκεί. Σου φαίνεται αρχηγέ. Γαμό της φάσης. Τώρα μερακλώνω κάτω από τον ζεστό ήλιο, το χιώτικο, και είναι πραγματικά από τις πιο ωραίες παραλίες ever. Και δίπλα στα μαύρα βόλια, εδώ που φύγαμε από το μπάνιο, είναι το Στον εμποριό. εμποριό, ο εμποριός. Ο εμποριός. Και ήρθαμε Είναι για ακριβώς δίπλα. μασάπο. Πού θες να κάτσουμε, εδώ ή εδώ? Έχει 2-3 ταβερνία. Και έχει ένα απέναντι έτσι, βολκάνο. Εμείς ήμασταν εκεί. Πες τι παραγγείλες. Φαγκρί και αρμύρα και πατατούδες και καλαμάρι. Εντάξει. Τώρα βλέπω το ζάκι του γαζανιστού απέναντι, αλλά δεν μπορούμε να Όχι, δεν κάνω αρχίσει. Πώς σας φαίνεται το φαγκρί? Τα σπάει, Κάνεις και τα σπάει. Για πες. Σ' άρεσε? Πολύ ωραία φέτο. Πώς λέγεται το μαγαζί? Καραγιώργης. Τα φάγαμε τα πραγματάκια. Ταβέρνα, εμποριός και λέγεται Καραγιώργης. Τα λασίτσα. Ναι, και το ψαράκι το ωραίο. Μπράβο.
Η ώρα της επιστροφής. Εξαιρετική παραλία τα μαύρα βόλια. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ κόσμο. Κρίσταλο το νερό. Πεντακάθαρη θάλασσα. Ωραίο φαγητό στον εμποριό. Στον Καραγιώργη. Δείξτε τα μαστιχόδεντρα μας έχεις πρίξει. Τα μαστιχόδεντρα εδώ, ο φωτόκος το οδηγεί εδώ, το παίζουμε συνοδηγή αυτή τη φορά. Και εδώ είναι γεμάτο μαστιχόδεντρα. Λοιπόν, εδώ βγαίνει το μαγικό ρετσίνι της μαστίχης. Και αφού είμαστε στοιχείο, αν μη τι άλλο, θα δείξουμε έτσι μερικά πλάνα το πώς είναι όλη η διαδικασία που διατηρούν χρόνια τώρα στα μαστιχογόρια για τη συλλογή της μαστίχας, τη ρετσίνη και αυτά. Αυτή είναι η μαστίχα. Λοιπόν, αυτό είναι το δέντρο. Έλα. Και το μεταξύ Λοιπόν. βλέπω όπου έχει άσπρο τα έχουν ασπρίσει όλα από κάτω. Αυτή η σκόνη είναι από εδώ τοπική. Την απλώνουν κάτω στη ρίζα. Έρχονται και χαράζουν τον κορμό και αρχίζει και τρέχει η ρετσίνη. Ορίστε, να εδώ. Κάνε ένα zoom να δεις. Πού ρε? Εδώ. Α, Και τώρα εδώ θα έρθουν να το μαζέψουν. Οπότε αυτό εδώ πέρα έχει ήδη στεγνώσει. Αυτή είναι φρέσκα μαστίχα. για αυτό. Ορίστε. Να τη ρετσίνη. Ορίστε. Αυτή είναι η μαστίχα. Φρεσκότατη. Μυρίζει. Βεβαίως. Μαστίχα είναι, αυτό είναι. Τα έχουν χαράξει τα δεντράκια. Ναι, και πάνω άμα δείτε είναι παντού. Αυτή είναι φρέσκια μαστίχα. Θα πατήσω εδώ, κομμάτι είναι κρίμα ο άνθρωπος εδώ πέρα. Παντού, στον δρόμο παντού μαστίχα, παντού. Σε πολλές μορφές εδώ μεταξύ. Δείξε να δεις. Έλα ρε. Κοίτα μωρέ τι ωραία. Τα δάκρυα. Να τα γυαλίζουνε. Ναι. Κάνε Αυτά zoom να τα μαζεύουν. δούμε. Αυτά. Τι ξόμα φαίνονται. Πώς? Σούπερ, σαν μπονζάι εδώ μεταξύ, σαν μπονζάι είναι αυτά. Παιδιά, σαν μπονζάι είναι. Μοσχοβονάει. Μπονζάι. Ευλογημένος τόπος, μπράβο τους. Μπονζάι μαστίχα. Αλλά sueño. Αλλά sueño. Εγώ πίνω καφέ μόλις ήρθα. Περιμένουν να βγουν μέσα, μπράβο. Σουένιο, πρώτη μέρα. Oh yeah. Καθόμαστε έξω γιατί μας έγινε τσιπτάρα. Πολύ πιτσίρι. Η ησυχία. Η μπαβούρα. Τι πίνεις? Τζινάκι με τόνι. Άντε. Ωραίο το σουένιο, γαμί. Πολύ ωραία. Για διασκέδαση καλά. Και πρώτη και δεύτερη και τρίτη και Καλά, λίγο καγκουρό. Γιατί είναι, δεν έχει σημασία. Είναι από τα μόνα μαγαζιά που έχουν πάρα πολύ κόσμο. Ναι, όταν πας εκεί και πήγες θα έχεις κολάρα. Τα best events, όπως λέγαμε και νωρίτερα, εκτός πόλης επιστρέφουν. Best of την 5η 8 Αυγούστου στην πανέμορφη Άνδρο. Αραλίκη και πρωινός Αν μας καφές. ακούτε από εκεί πολλά φιλιά, στο πολυχώρο Μέθεξη στη Μεσαριά. Στις 10 το βράδυ αναψυκτικό στον κόσμο των ενηλίκων. 8.30 με 10. Έχει τα απολαυστικά G&T parties. Πήραμε καφεδάκι. Αραλίκη καφεδάκι. Ετοιμαζόμαστε για βολτούλα πρωινή. Πάντα best. Πάντα μαρέα βδιδάκι. Γεια σου Μαράκι. Γεια σου Μαράκι. Γεια σου Μαράκι. Παντού διακοπές, παντού. Από το πρωί μέχρι το βράδυ παπηδάκι. Κάνε πρόγραμμα και εσύ βράδυ. Για το vlog Φώτης Live, το Φώτη και τον Αντώνη που ακούν από Χίο. Πολλά φιλιά. Το βουνάκι 8.30 ώρα. και ήρθε η ώρα για να απολαύσουμε το βραδινό μας μεσημεριανό παύλα. 8.30 ώρα
Γυρίσαμε τώρα από το μπάνιο Μαυροτσού. Πόσες ώρες κάτσαμε, είναι απίστευτη πολλές. θάλασσα. Και λιώσαμε. Και ήρθαμε στο Κλείσαμε βολάκι. ένα 5ωρο. 5 ώρες σίγουρα στη θάλασσα. Ήταν τόσο ωραία. Είναι τόσο ωραίες οι θάλασσες εδώ. Και ήρθαμε στο βουνάκι, είναι στην πλατεία. Είναι στην πλατεία της Χίου. Της χώρας. Είναι δίπλα στο Δημαρχείο. Δημοτικό Άλσος, κάτι τέτοιο. Και είναι περατζάδα εδώ πέρα, έχει πολύ κόσμο, έχει σουλατσίδικο είναι. Αλλά έχει πολύ νόστιμο γύρω. Και ήρθαμε να φάμε για να πάμε να χαλαρώσουμε. Μπέργκερ. Λοιπόν, και μόλις ήρθα στο Βυζάντιο να πάρω φαγητό. Καλημέρα. Καλημέρα. You fucking crazy. What a bitch. Είμαστε καθοδόν για την Αγία Δύναμη. Είναι και αυτή μέσα από τις 5 καλύτερες παραλίες του νησιού. Θα Μέσα. το δείτε σε λίγο. Μέσα. Όλα αυτά εδώ που βλέπουμε, όλος ο δρόμος είναι μαστιχώρια. Μαστίχες. Μαστιχοφόρια. Μαστιχοφόρια. Ναι. Shut up, you bitch! Feed your head. Slight right. Βρισκόμαστε στην παραλία της Αγίας Δύναμης. Εδώ θα αλλάξουμε σήμερα. Εκεί πέρα είναι λίγο πιο οικογενειακή και πάλι υπάρχει και το πιο ήσυχο κομμάτι. Εκεί πέρα που θα πάμε εμείς. Που είναι, νομίζω, έτσι. Και αλλάξαμε παραλία, στον Μπάμι δίπλα ήταν, γιατί είχε κύμα από αυτή την πλευρά. Και σαν μάγκες μας είπανε σήμερα που να έρθουμε και ήρθαμε από εδώ.
θυμάμαι το όνομα της παραλίας. Έχει και beach bar εκεί και ξαπλωστρούλες, αλλά εμείς εδώ. Και πιο ήσυχα από εδώ. Κοιτάξτε θάλασσα. Πες πώς λέγεται λίγο παραλία. Δούλε. Δούλε. Ο Δούλος. Σαλάγωνα. Σαλάγωνα τα πρόβατα. Εδώ έχει ένα μπαράκι που παίρνεις πράγματα για καφέδες. Αυτή είναι η παραλία που έχουν βάλει απλώστες και είναι αυτή η παραλία. Εμείς κάτσαμε εκεί. Ήσυχα και ωραία. Εξεψιονάλ. Τύπ για τα Σαλάγωνα. Δεν έχει σήμα Κοσμοτέ. Καθόλου. Θα πεθάνουμε εδώ.